Το δικό τους Γολγοθά συνεχίζουν να ανεβαίνουν οι 57 εργαζόμενοι του γεροκομείου Βόλου που παραμένουν απλήρωτοι εδώ και 6 μήνες, καθώς οφείλεται στο ίδρυμα το οποίο φιλοξενεί πάνω από 90 περίληκες σχεδόν μισό εκατομμύριο ευρώ από τον ΕΟΠΗ και τον ΟΓΑ. Η λειτουργία του γεροκομείου είναι οριακή, ενώ οι εργαζόμενοι καταγγέλνουν, όπως αναφέρεται σήμερα στην Φέρδα Ταχυδρόμος, ότι τους ζητούνται προσωπικές αιτήσεις προκειμένου να τους καταβληθούν ποσά έναντι των δεδουλευμένων τους. Ζητάμε λοιπόν μία αίτηση που να λέει η κάτωθε υπογεραμένη, ζητώ οικονομική ενίσχυση 300 ευρώ. Μέσα στην δυνατότητα που έχουμε, εάν υπάρχουν λεφτά, το δίνουμε. Και βεβαίως επειδή οι αιτήσεις αυτές κάθε μέρα αυξάνουν, είπαμε να υπάρξει και μια σειρά. Αυτή που ζήτησε σήμερα και έχουμε λεφτά θα το δώσουμε. Αυτή όμως που θα ζητήσει αύριο, αν έχουμε θα τη δώσουμε. Αν δεν έχουμε θα τη δώσουμε τη Δευτέρα. Το γεροκομείο του Βόλου αποτελεί ένα από τα παλαιότερα ιδρύματα της Θεσσαλίας με τεράστια ακίνητη περιουσία ύψους σχεδόν 15 εκατομμυρίων ευρώ που ωστόσο αδυνατεί να αξιοποιήσει. Δεν μπορούμε να πουλήσουμε ακίνητο κάτω από την αντικειμενική αξία. Η διαταγή του Υπουργείου, η εντολή του Υπουργείου είναι η αντικειμενική αξία συν 20 με 30% πάνω. Σήμερα η αγοραία αξία είναι πολύ μικρότερη από την αντικειμενική. Πώς λοιπόν να αξιοποιήσεις? Έχουμε ακίνητη περιουσία. Δηλαδή αν αυτή τη στιγμή πάρουμε από το Υπουργείο την εντολή να πουλήσουμε ακίνητα, ευχαρίστως θα πουλήσουμε, διότι η ακίνητη περιουσία του γεροκομείου ξεπερνάει τα 15 εκατομμύρια. Η διοίκηση του γεροκομείου απευθύνει για άλλη μια φορά δραματική έκκληση προς τις τοπικές αρχές να βοηθήσουν ώστε να κρατηθεί όρθιο το ίδρυμα, ενώ εξετάζεται ακόμη και η αναστολή λειτουργίας της πτέρυγας με τους χρονίους πάσχοντες μέχρι το τέλος του χρόνου, σε περίπτωση που δεν εξοφληθούν οι οφειλές των ασφαλιστικών φορέων προς το γεροκομείο. Θα προβληματιστούμε αν πρέπει να λειτουργούμε αυτή τη μονάδα, η οποία μονάδα μας στοιχίζει, γιατί για να πάρουμε την άδεια τότε από την Ομαρχία πήραμε 17-18 νοσοκομεία.